Ολύμπιο. Ορκίστηκε στο Δία. Ναι. Στο Δία, νόμα. Στο Δία ορκίζεται. Στο Δία ορκίζεται. Ορκίζεται στο Δία. Στο Δία ορκίζεται. Στο Δία. Βλέπεις τι σου είναι η παιδεία. Ορκίστηκε στο Δία. Ναι. Μην το πεις σε κανένα. Περίμενε. Δώσ' το μου εδώ. Νόμιζα να φύγω. Έλα πάνω. Έλα μαζί μου. Έλα. Κράτα τον. Προσέχει. Ορκίστηκε στο Δία. Ναι. Δίας Γιόκ. Τώρα κουμάντο κάνει ο Σύφουνα. Μη λες βλακίες ρε, ποιος τα λέει όλα αυτά? Σοκράτης και ο Χερεφόντας που κολοτρυπάει τα κουνουπίδια. Μωρέ πατέρα, ποιος σου τις βούριξε, πίστεψες με τα μοντέρνες μαλακίες? Πάψε ρε, πάψε ρε κέρα. Πάψε ρε το. Ρε, άμα μιλάς ρε, άμα μιλάς για αυτούς θα πλένεις το στόμα σου ρε, για αυτούς τους ρε. Αυτοί ζουνε εν πλήρη λιτοτητή. Γι' αυτό ούτε ξυρίζονται, ούτε κουρεύονται, δεν ξέρουν τι πάνε να πει, νερό, μπανιέρα, σαπούνι. Εσύ που φάγες την περιουσία μου πριν την κληρονομείς, πριν γράψω τη διαθήκη μου. Περίμενε! Κράτα τον, κάτσε, κράτα τον, να πάω να φέρω τα εργαλεία της μάθησης. Στο διάλογο. Πάει τρελάθηκε ο γέρος, τι να κάνω ρε παιδί μου, τι να κάνω? Να τον βγάλω τρελό στα δικαστήρια, ανίκανο προς καταλογισμό και να αναλάβω τη διαχείριση της περιουσίας. Τον πατέρα μου ρε, τον πατέρα μου ρε, τον πατέρα μου! Ή να φωνάξω κανένα γραφείο και δύο να τον πάρουνε οι 4 να... Σου φύγανε! Πες να χάζει, έλα από εδώ μαζί μου. Έλα εδώ ρε. Βλάκας. Έλα. Πες μου, αυτό εδώ, πώς λέγεται? Ορνήθη. Πάρε και τα 15. Πρόσεχε ρε, πες μου. Αυτό εδώ, τι είναι αυτό? Λέγε. Λέγε ρε, τι είναι αυτό, δεν ξέρεις? Κότα στη λίμνη. Και εδώ είναι κότα με κύμα στη λίμνη. Πιάνω. Πες μου, αυτό εδώ πώς ονοματίζεται? Ορνήθη. Και αυτό εδώ? Ορνήθη. Ταυτότης ονομάτων 0 ρε, 0. Πρόσεχε ρε, από εδώ και πέρα. Αυτόν θα τον ονοματίζεις ο Ορνηθάς. Και αυτή η Ορνηθάς. Ορνηθάς. Αυτά σε μάθαν αυτοί με τα διδακτορικά. Καλά πολλά αγοράκι μου, αλλά λόγω γύρατος περνάνε και φεύγουν. Γι' αυτό σε ξεπουπούλιασαν, τριγυνάς χωρίς σακάκι ρε. Ποιος δεν χωρίς σακάκι ρε? Το τσακάκι το χάρισα, δεν το πούλησα. Χάσες και τις παντούφλες σου ξεκούτι. Παντόφλες τις πούλησα ρε, για να συνεισφέρω στο δημόσιο προϋπολογισμό όπως οι βουλευτές. Άστα αυτά! Πάμε να σε γράψω στο φορτιστέ. Σκάσε, θα πας στη θέση μου στο τρανίο. Έλα πάμε μαζί. Έλα πάμε.